Κύριε Κυριακάκη, καλησπέρα. Καλώς τον. Ευχαριστώ πάρα πολύ που με προσλάβατε στο Κυριακάκης Meat. Πιστεύω να φανώ αντάξιος των προσδοκιών. Έχω και μια εμπειρία στον χώρο του κρέατος. Βέβαια, εδώ είναι τα καλύτερα. Ελπίζω να μάθω κιόλας δίπλα. Τούτο να το κοπέλι θέλει να μάθει, μωρέ. Τι τα πάθος, μωρέ. Γιατί χαιρετάτε με τόση δύναμη στην Κρήτη? Πιο ψηλά, έγα. Πιάσ' την έγα. Την έγα. Εγά! Σε θέλει ο κύριος Κυριακάκης! Εγά! Τα κάνεις, βρε. Ποιος? Μπρεκ! Τα παιδιά που του λέω. Τρελό. Παίξεις μια, χώρισε τις δυο. Πώς θα τη χωρίσω τώρα? Γιατί να τη χωρίσω? Θα την παίξω και θα την... Έχεις να φτιάξεις μια παραγγελιά από το e-shop. Για ποιο? Το e-shop. Έχουμε e-shop. Kyriakakismeat.gr. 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 Το τσι με κάπα. Το τσι με κάπα. Kyriakakismeat.gr. Διανομή στο χώρο σας. Έτσι. Γίτσες. Τα γίτσες. Έτσι. Γίτσες είπα. Εγά! Έλα μάνα, επαέ στη δουλειά είμαι. Γιατί μιλάω έτσι, γιατί μου τα μάθω όλα. Εδώ, Κυριακάκης. Ό,τι θες το φέρνεις στην πόρτα το κοπέλι. Kyriakakismeat.gr. Επαέ τα γουνεούλα και μπιφτέτσι γαλοπούλα.